Σήμερα αυτό το επεισόδιο θα και προσπαθήσουμε να κερδίσουμε την νεολαία. Και με δυσαρεστεί που το λέω αυτό, ακούγουμε σαν πολύ μπάρμπας, αλλά δεν πειράζει, έτσι να κάνουμε, μεγαλώσαμε. Αλλά θα είναι σαν να μιλάω ίσως με το γιο μου. Δεν είναι γιος μου, είναι ανιψιός μου, είναι ο Θανάσης από την Ελλάδα. 20 δεν είσαι, ρε? 20. Παραλίγο, 20 ωραία. παραλίγο. Παραλίγο 20. Λοιπόν, είναι φοιτητής στην Ελλάδα, είναι αθλητής, είναι ανιψιός μου, είναι ο γιος της αδερφής γυναίκας μου, ο Θανάσης. Γεια σου Δημήτρη, γεια σου Θεία, γεια σου host. Έτσι. Είσαι ένας 20χρονος, δεν θα με λες Θεία η μπάρμπα, εντάξει, Δημήτρη θα με λες. Δεν το βλέπεις σε πάρα πολλά podcast, γιατί όλοι μιλάνε ή μεγάλοι μεταξύ τους, οι μεγάλοι, η δική μου ηλικία, ή ακόμα μεγαλύτεροι, ή υπάρχουν πολλά περιεχόμενα με την ηλικία σου, εννοείται, και μικρότερους. Αλλά αυτή η κουβέντα ενός 45 και ενός 20 που θα μπορούσε κάλλιστα να είσαι γιος μου, ας πούμε, δεν νομίζω ότι συμβαίνει πολύ συχνά και γι' αυτό ήθελα να το κάνουμε. Πώς εσύ βασικά θέλω να καταλάβω πώς εσύ ένας 20χρονος βλέπει τον κόσμο. Πώς φαίνεται. Θες να πούμε κάτι άλλο, θες να πούμε κάτι άλλο για τον Πάκο, ας πούμε, δεν ξέρω, αλλά... Θα να συστηθώ κι εγώ 2 λεπτά ναι. Στο ακροατήριο. Είμαι ο Θανάσης, σπουδάζω εδώ στη Θεσσαλονίκη, στο Πολυτεχνείο. Σπουδάζω στο τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών. Okay. Πες και κάτι για ότι είσαι και πρωταθλητής στην κολύμβηση, νομίζω και αυτό σημαντικό. Ναι, ασχολούμαι και κάπως ερασιτεχνικά με την κολύμβηση. Τι ερασιτεχνικά, έχεις κερδίσει 800 μετάλλια. Τέλος πάντων, θα τα πούμε μετά αυτά, γιατί είσαι πολύ μετριόφρον. Είσαι πολύ μετριόφρον. Ακριβώς. Όταν σου ζήτησα πριν κάποιο καιρό να συμμετέχεις στο podcast, πώς σου φάνηκε, ποια ήταν η πρώτη σου σκέψη? Κοίταξε να δεις. Στην αρχή λίγο έτσι μαγκώθηκα. Δεν ήξερα να το κάνω, να μην το κάνω. Αλλά μετά, ξέρεις, ψάχνοντας έτσι λίγο, όντως δεν υπάρχουν πάρα πολλά podcast με τις δύο ηλικίες έτσι να συνομιλούν, κατάλαβες. Οπότε λέω θα έχει κάποιο ενδιαφέρον. Χαίρομαι που το αντιμετωπίσεις έτσι. Λοιπόν, ας πάμε στην πρώτη μας ενότητα, πολύ σοβαρά, ενώπιον οποίο φάση. Λοιπόν, ακούς, είναι το πώς βασικά σε τι έχουμε άδικο εμείς για εσάς, γιατί και προσπαθώ πάρα πολύ να αποφύγω αυτή την παγίδα του λες και είμαι κανένας boomer και υπάρχει χάσμα γενεών, αλλά αναπόφευκτα θα πέσω σε αυτή την παγίδα. Αλλά ναι, με ενδιαφέρει πάρα πολύ στο τι έχει άδικο η δικιά μας γενιά και την επόμενη γενιά, για εσάς δηλαδή. Ακούτε δηλαδή από μένα, από διάφορους αντάρτες, από τους γονείς σας, από καθηγητές, πολλά κλισέ. Όπως ακούγαμε και εμείς όταν μεγαλώναμε από τους μεγαλύτερους, κλισέ και ένα σωρό βλακίες. Υπάρχει κάποιο κλισέ από αυτά που ακούγονται που πιστεύεις είναι το πιο λάθος ή που εσένα προσωπικά σε εκνευρίζει περισσότερο απ' όλα? Το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό είναι ότι η γενιά μας είναι τεμπελχανάδες, τεμπελχανία, τεμπέληδες. Εντάξει, δεν είναι, από μία άποψη καταλαβαίνω από πού προέρχεται αυτή η άποψη. Από πού πιστεύεις ότι προέρχεται? Λοιπόν, αυτή η άποψη πιστεύω ότι έχει επικρατήσει διότι στην εποχή μας προβάλλονται ίσως λίγο παραπάνω αυτοί που δεν εργάζονται, αυτοί που δεν δουλεύουν. Αυτοί που ασχολούνται πιο πολύ με τα social media ίσως δηλαδή. Ακριβώς. Και έτσι, δεν ξέρω, δημιουργείται μια αίσθηση ότι είμαστε η γενιά του εύκολου, η γενιά που τα έχουμε όλα στο πιάτο. Μια τέτοια αίσθηση. Ότι είστε συνέχεια στο κινητό? Ότι είμαστε συνέχεια στο κινητό, ναι, ότι κάνουμε τα πάντα με ένα κινητό και δίχως αυτό δεν μπορούμε. Κάπως έτσι. Θα σε εκπλήξει να ακούσεις ίσως ότι τα ίδια λέγανε και οι γονείς μας για εμάς. Οπότε αυτό νομίζω είναι κάτι που διαιωνίζεται. Ναι, ακριβώς. Αυτή η άποψη, γιατί και εμάς, ας πούμε, η γενιά των γονιών μας ή των παππούδων μας, ξέρω, οι παππούδες δουλεύαν στα χωράφια 15 ώρες τη μέρα. Μετά οι γονείς μας και αυτοί δεν είχαν, που λέει ο λόγος, στον ήλιο μοίρα μέχρι που ήρθε το Πασόκ φυσικά. Και πάντα εμάς μας θεωρούσαν, πάντα νομίζω είναι ένα κλισέ αυτό και γι' αυτό λέγεται και κλισέ, ότι οι παλιότερες γενιές θεωρούν τις καινούργιες ότι είναι τεμπέληδες και ότι είναι συνέχεια στο κινητό τώρα. Και βέβαια θα αντιπαραθέσω τώρα ειδικά για σένα, ας πούμε. Και ξέρω και μου έχεις πει για τους φίλους σου, βλέπω κι εγώ από άλλα παιδιά, ότι τεμπέλεις τώρα και να κάνεις προπόνηση 6 ώρες την εβδομάδα, να είσαι αριστούχος μαθητής,
να πας να δουλέψεις το καλοκαίρι που ξέρω θα πας να δουλέψεις όλο το καλοκαίρι. Δεν μου ακούγεται πολύ τεμπέλης. Οπότε νομίζω αυτό είναι ένα απίστευτα τρελό κλισέ που δεν ξέρω, εσένα ας πούμε σε επηρεάζει αυτό όταν τα ακούς, δηλαδή θυμώνεις. Κοίταξε, δεν είναι ότι θυμώνω, γιατί ο καθένας ξέρει για τον εαυτό του τι κάνει και πού βρίσκεται. Αλλά είναι λίγο στενάχωρο, ας πούμε, να ακούς από μεγαλύτερους ανθρώπους ότι τεμπελιάζεις, δεν κάνεις το ένα, δεν κάνεις το άλλο. Ενώ θα πιστεύω στην πλειοψηφία, δηλαδή και από τον κλειστό μου κύκλο, το μεγαλύτερο ποσοστό δουλεύει, το μεγαλύτερο ποσοστό βρίσκεται σε κάποια σχολή, απασχολείται με κάποιο τρόπο. Δεν δυσκολεύομαι να σκεφτώ κάποιον που πράγματι κάθεται και δεν κάνει τίποτα. Μήπως θεωρείς ότι είναι και μια άμυνα της κοινωνίας να ρίξει την ευθύνη πάνω σας, αντί ας πούμε μια κοινωνία να δημιουργήσει περισσότερες ευκαιρίες? Επειδή εσείς δεν βρίσκετε ευκαιρίες, λέει εσείς είστε τεμπέληδες. Νομίζεις ότι είναι μια σωστή μετάφραση το τι συμβαίνει? Το εύκολο είναι να το ρίξεις τους από κάτω. Το δύσκολο είναι να αναλάβεις το τι έχει γίνει λάθος και τι έχεις κάνει λάθος. Ένα άλλο κλισέ που ακούγεται πολύ είναι ότι είστε πολύ ευαίσθητοι, ότι πολύ εύκολα τριγκάρεστε, δεν αντέχετε τίποτα. Υπάρχει πολύ αυτό το mental health issues, ακόμα και στη δικιά σας ηλικία. Εσύ το έχεις ακούσει αυτό το κλισέ, το βλέπεις από... Μπορεί να είναι και αλήθεια, έτσι, δεν ξέρω. Και δεν νομίζω ότι είναι και κακό να υπάρχει περισσότερη προβολή στα θέματα ψυχικής υγείας, αλλά εσύ το βλέπεις αυτό? Ήρθε ότι τον τελευταίο καιρό τα θέματα ψυχικής υγείας και έχουν βγει στο προσκήνιο και όχι άδικα θα έλεγα, όχι άδικα. Δηλαδή από εκεί που πριν από 80 χρόνια αν έλεγες στον πατέρα σου είμαι στεναχωρημένος, έχω προβλήματα τέτοιο, θα σου έδινε μια μπάτσα και θα σε έστελνε στο χωράφι. Πιστεύω ότι καλό είναι αυτά τα θέματα έτσι λίγο να προβάλλονται λίγο παραπάνω, κατάλαβες, να υπάρχει μια βοήθεια. Συμφωνώ 1000%. Νομίζω ότι. Αλλά απλώς αυτό που ακούγεται, και δεν ξέρω αν ισχύει, ίσως ισχύει σε ένα μικρό βαθμό, ότι η δικιά σας γενιά είναι λίγο πιο ευαίσθητη από όσο θα έπρεπε. Δεν είναι κακό να έχεις ευαισθησίες και να μιλάς για την ψυχική υγεία, εννοείται. Απλώς, θα σου πω ένα παράδειγμα που ίσως είναι λίγο παλιό, αυτό το wokeness που υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια. Βλέπω, ας πούμε, τα φιλαράκια και τα φιλαράκια που ήταν πριν 20 χρόνια και κοροϊδεύαν τους χοντρούς, ας πούμε, στα φιλαράκια. Ή το να είσαι γκέι το θεωρούσαν και λίγο αστείο. Και τώρα, ας πούμε, θεωρείται αυτό πολύ ντροπιαστικό και πρέπει να κάνουμε cancel τα φιλαράκια. Αυτό μιλάω για ευαισθησία. Εσύ το βλέπεις αυτό στη δικιά σου γενιά? Γιατί κατά τη γνώμη μου νομίζω ότι είναι λίγο και υπερβολή. Είναι κάτι, μια μειοψηφία το κάνει και το έχουν στιγματίσει και καλά ότι όλοι το κάνετε σαν νέα. Ναι, ακριβώς. Δεν πιστεύω ότι αυτές οι σκέψεις αφορούν την πλειοψηφία. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι ο μέσος 20χρονος θα πάει να κάνει cancel τα φιλαράκια επειδή είπανε κάποιο ρατσιστικό, ξέρω εγώ, ομοφοβικό αστείο. Δεν νομίζω καν να μπει στη διαδικασία να ασχοληθεί. Τι άλλο σε ενοχλεί, ας πούμε, τι άλλο πιστεύεις ότι... Πες μου κάτι και κλισέ, αλλά και όντως κάτι που όντως είναι αλήθεια. Δηλαδή κάτι που λέμε εμείς για εσάς και είναι και αλήθεια. Λοιπόν, θα το παραδεχτώ πρώτος από όλους. Για πες. Αλλά αυτό το κλισέ ότι είμαστε καλομαθημένοι. Φυσικά πάντα υπάρχουν περιπτώσεις, αλλά ότι εντάξει, σε σχέση με τις προηγούμενες γενιές είμαστε καλομαθημένοι. Δηλαδή τι εννοείς καλομαθημένοι? Οι παππούδες μας περάσαν πολέμους και πείνες. Οι γονείς μας, εσείς καλή ώρα, περάσατε κρίσεις και τα λοιπά. Εμείς, εντάξει, μπορώ να πω ότι όχι βολεμένοι, μπορώ να πω ότι είμαστε σε μια καλή περίοδο για να σπουδάσουμε, για να κάνουμε κάτι παραπάνω, κάτι που μας αρέσει, με αυτή την άποψη. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που λες, γιατί κάποιος θα έλεγε ότι έχετε περάσει COVID, δικιά σου γενιά, έχει περάσει από τις μεγαλύτερες οικονομικές κρίσεις. Εντάξει, ήσουν ένα παιδί όταν ήταν το 2011 η κρίση. Πέρασες 2 χρόνια απομόνωση με COVID, στα τουζένια σου, και ζεις κιόλας τώρα επίσης μια κρίση. Γιατί στην Ελλάδα και παγκοσμίως, αλλά ειδικά στην Ελλάδα, τα πράγματα δεν πάνε και πολύ καλά. Αλλά μου αρέσει η αισιοδοξία σου και μου αρέσει αυτό που λες, η ειλικρίνειά σου. Ότι φυσικά εσείς η γενιά σας είστε πολύ καλύτερα από την προηγούμενη και τα παιδιά σου λογικά θα είναι καλύτερα από την δικιά σου. Αν και σου λέω, εμείς σαν μεγαλύτεροι, εγώ προσωπικά αγχώνομαι για τον Στέφανο και τον ξάδερφό σου. Το τι έρχεται. Και ας πούμε θα μπορέσει να βρει σπίτι, θα μπορέσει να βρει δουλειά. Κοίταξε, αυτό σαφώς η κάθε γενιά έχει και τις δυσκολίες της. Δηλαδή,
εσείς αντιμετωπίσετε δυσκολίες, εμείς θα αντιμετωπίσουμε δυσκολίες, τα παιδιά μας θα αντιμετωπίσουν δυσκολίες, δεν υπάρχει αμφιβολία. Το θέμα είναι αυτό, σε κάθε περίσταση να μπορέσουμε να προσαρμοστούμε, να μπορέσουμε να βρούμε αυτό που θα μας δώσει μια καλύτερη ζωή, λίγο έτσι κάτι παραπάνω. Σε τι έχετε άδικο εσείς για μας? Το αντιστρέφω τώρα την ερώτηση. Εντάξει, λέμε εμείς κάνετε όλο λάθη, είστε τεμπελχανάδες, είστε καλομαθημένοι. Εσείς τι πιστεύεις ότι κάνετε λάθος για μας? Τι κλισέ υπάρχουν για τις μεγαλύτερες ηλικίες? Ας τους παππούδες, ας πούμε για μας, για τους γονείς σου, για μένα και τη θεία σου. Λέτε, ας πούμε, μας λέτε όλους boomers ότι δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Τι κλισέ υπάρχουν για μας και τι πιστεύεις ότι είναι λάθος και τι σωστό? Κοίταξε, λάθος κλισέ, θα σου πω ένα που το όλος παραδόξος, γενικά στον κλειστό μου κύκλο, δεν ισχύει. Δηλαδή δεν είναι αλήθεια. Ότι εσείς οι μεγάλοι είστε πολύ αυστηροί και μας πιέζετε. Που ακούγεται. Ακούγεται. Ναι. Ότι υπάρχει πολλή πίεση, αυστηρότητα, τα μαθήματα, ακαδημαϊκά κτλ. Παρέες έχω, φίλους έχω. Δεν μπορώ να πω ότι έχω ακούσει από κάποιον ότι τον πιέζουν υπερβολικά. Σίγουρα συμβαίνει. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι έχω ακούσει κάποιον να τον πιέζουν υπερβολικά οι γονείς του, να είναι πάρα πολύ αυστηροί. Γενικά πιστεύω ότι υπάρχει μια χαλαρότητα, χωρίς αυτό να είναι κάτι κακό. Υπάρχει κάτι που κατηγορείται την προηγούμενη γενιά? Το ότι, ας πούμε, ψηφίζουμε όλοι τα ίδια, ότι είμαστε συντηρητικοί, ότι δεν σκεφτόμαστε καθόλου δημιουργικά. Και να νομίζω ότι είστε συντηρητικοί δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία, εγώ έτσι το βλέπω. Δηλαδή, ο καθένας στην τελική θα πάει, θα ψηφίσει ό,τι θέλει. Και στο τέλος θα μιλήσει η πλειοψηφία, ρε παιδί μου. Μ' αρέσει αυτό που λες, γιατί είχε ένα ενδιαφέρον από τη δικιά του μεριά, ότι δεν κατηγορείται κανέναν, ότι δεν υπάρχει κάποια ενοχή που θέλετε να νιώσει η προηγούμενη γενιά και έχετε μια περισσότερη ανοχή. Εγώ έτσι το ακούω αυτό. Και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Η επόμενη ενότητα έχει σχέση με το τι ζηλεύεις ίσως από εμάς. Και θα πω και εγώ μετά τι ζηλεύω από εσάς. Δηλαδή, όταν ακούς για τη δικιά μας εποχή, τα 90s, τα 80s, γιατί τελευταία κιόλας είναι και πολύ μεγάλη μόδα, δεν ξέρω αν το έχεις πάρει είδηση. Σε πολλά podcasts υπάρχουν με νοσταλγικά. Πώς ήταν η ζωή στα 80s και πολλά βιντεάκια στα 90s. Η μουσική, το πώς μεγαλώσαμε, οι δικές μας γενιές. Τώρα οι δικές μας γενιές, ας πούμε, που μαθαίνουν τα podcast, βγάζουν όλο τέτοια βιντεάκια. Πώς ήταν τα 90s και τα 80s και τα zeros. Εσύ τα βλέπεις όλα αυτά, δηλαδή το έχεις πάρει χαμπάρι ότι συμβαίνει αυτό και υπάρχει, ας πούμε, μια αίσθηση ότι τότε ήταν καλύτερα ή τι ωραία που ήταν τότε? Εννοείται, και το νούμερο ένα πράγμα έτσι που μου έρχεται στο μυαλό είναι η ζωή, ας πούμε, στην επαρχία. Ναι. Δηλαδή να μην ζούσα, τι ζηλεύω δηλαδή, να μην ζούσα, ας πούμε, στην πόλη, να ζούσα έτσι σε κάποια πιο επαρχιακή... Στο Αχλαδοχώρι, να χαρεί ο μπαμπάς. Πες ναι. Στο Αχλαδοχώρι. Στο Αχλαδοχώρι, λοιπόν, να μπορούσα να ζω κι εγώ έτσι σε ένα χωριό, να έχω τις παρέες μου, να βγαίνω έξω, να παίζω μπάλα όλη τη μέρα, κατάλαβες. Ναι, όχι το χωριό, ουσιαστικά αυτή τη ζωή. Το ότι να παίζεις μπάλα όλη τη μέρα έξω. Έτσι πιο ανέμελη, σε διαφορετικά τοπία, σε διαφορετικές παραστάσεις. Τώρα, βέβαια, αυτό μπορεί να το λέω επειδή έχω ζήσει όλη μου τη ζωή στην πόλη. Αλλά καταλαβαίνεις. Και ναι, αυτό το καταλαβαίνω πως το ζηλεύεις. Για φιλίες υπάρχει αυτή η έννοια του να κάνεις φίλους ή μόνο μέσα από το online, ας πούμε. Θα μου πεις, βέβαια, για σένα δεν ξέρω αν είναι αντιπροσωπευτικό, γιατί εσύ έχεις πάρα πολλές εξωσχολικές δραστηριότητες και γνωρίζεις πολύ κόσμο. Αλλά γενικά για τη γενιά σου, πιστεύεις ότι υπάρχει έντονη ανθρώπινη σχέση ή έχει ψιλοχαθεί αυτό? Και σαφώς υπάρχει έντονη ανθρώπινη σχέση, αν όχι και πιο έντονη από τις προηγούμενες γενιές. Αλλά πλέον έχει μπει και αυτός ο παράγοντας μέσα, ότι πλέον μπορείς να κάνεις και έναν φίλο μέσα από κάποιο βιντεοπαιχνίδι, ας πούμε. Προσωπικά, όντως, όπως είπες, δεν είμαι αντιπροσωπευτικό παράδειγμα. Αλλά ναι, πράγματι, πέρα από τους φίλους που μπορεί κάποιος να έχει στην καθημερινότητά του, μπορεί να υπάρχει και κάποιος φίλος, όπως είπες, μέσω του διαδικτύου, που αυτό σίγουρα δεν υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια. Μ' άρεσε αυτό που είπες, ότι περισσότερα από εμάς έχετε περισσότερους φίλους τώρα. Παρά το ότι εμείς έχουμε την εντύπωση ότι υπάρχει μια απομόνωση στη γενιά σας, και εσύ μου λες τώρα κάτι αντίθετο, το οποίο είναι
συναρπαστικό το ακούω, πραγματικά. Όχι περισσότερους φίλους ποσοτικά, αλλά ποιοτικά θα έλεγα. Δηλαδή, Ναι. εγώ θεωρώ ότι είμαι πάρα πολύ δεμένος, ας πούμε, με τους φίλους μου. Η αίσθηση ότι αν θα τα καταφέρεις για το μέλλον, σε σχέση με εμάς, εμείς ας πούμε εντάξει είμαστε μια γενιά που μέχρι να έρθει η κρίση και τα λοιπά, εντάξει πήγαιναν καλά τα πράγματα στην Ελλάδα και είχαμε πάντα μια αισιοδοξία. Φυσικά μετά φάγαμε σφαλιάρες, όπως είπα εγώ και η θεία σου φύγαμε, λόγω δουλειάς, λόγω κρίσης. Και εσύ ουσιαστικά μεγαλώνεις μετά, είσαι παιδί αυτής της κρίσης και μεγαλώνεις μέσα σε μια συνεχόμενη κρίση. Πιστεύεις ότι έχετε εσείς τις ίδιες επιλογές, τις ίδιες ευκαιρίες που είχε η δικιά μας γενιά, ή πιστεύεις ότι εσείς είστε πιο περιορισμένοι? Θεωρώ ότι το άγχος του να πετύχεις και να... με όποια έννοια είναι το να πετύχω, υπάρχει. Σίγουρα υπάρχει. Στον καθένα μας. Δεν κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Τώρα θεωρώ πως μπορούμε να το διαχειριστούμε αυτό το άγχος. Μπορούμε να... Έχουμε επιλογές. Ναι, οκ. Πιστεύω ότι υπάρχουν επιλογές για τον καθένα, ώστε να μπορέσει να τα καταφέρει μέσα σε εισαγωγικά. Αυτό είναι πάρα πολύ αισιόδοξο. Ωραία. Δεν ξέρω αν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Το εύχομαι να ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα και δεν είναι η άγνοια κινδύνου ενός εικοσάρι. Μπορεί να είναι και η άγνοια κινδύνου ενός εικοσάρι. Θα το σκεφτόσουν να... Επέλεξες εσύ τώρα να μείνεις Ελλάδα για σπουδές και όχι να φύγεις στο εξωτερικό. Αν είχες και επιλογή να φύγεις στο εξωτερικό, υπάρχει όλους να φύγεις ή πιστεύεις ότι το μέλλον σου είναι στην Ελλάδα? Αυτό... Και το μέλλον όχι μόνο το προσωπικά του Θανάση, και από τους φίλους σου, θέλω να μου πεις. Κοίταξε, αυτό που σου είπα με τις επιλογές που έχουμε, ακριβώς εδώ πάνω πέφτει. Δηλαδή, ότι υπάρχει και επιλογή του εξωτερικού. Ακριβώς, ναι. Εγώ προσωπικά, έτσι όπως το βλέπω και το έχω συζητήσει και με φίλους μου, το έχω συζητήσει σε παρέες και πάνω κάτω, εκτός από αυτούς που θέλουν οπωσδήποτε να μείνουν στην Ελλάδα, η άποψη είναι πάνω κάτω η ίδια. Δηλαδή, ότι θα προσπαθήσουμε να βρούμε μια καλή δουλειά, ένα καλό μισθό, μια καλή περίπτωση τέλος πάντων στην Ελλάδα και αν έρθει καλώς. Αν δεν έρθει, η επιλογή του εξωτερικού είναι εκεί πέρα για να βοηθήσει. Θα σου πω τώρα πολύ γρήγορα κι εγώ, εμείς τι ζηλεύω εγώ προσωπικά σε εσάς και νομίζω και τι ζηλεύει όλη η γενιά μας σε εσάς, εκτός από τα νιάτα σας και την ομορφιά σας. Πάλι σαν boomer ακούγομαι. Νομίζω ότι εσείς αυτό που είπες για τις ευκαιρίες έχεις απόλυτο δίκιο. Μπορεί όλοι να υπάρχει μια μιζέρια και να λένε ότι η δικιά σας γενιά είναι καταστραμμένη και δεν θα έχετε λεφτά, δεν θα έχετε ευκαιρίες. Νομίζω ότι η δικιά σας γενιά και φυσικά κάθε γενιά που έρχεται μετά, όπως ήμασταν εμείς σε σχέση με τους γονείς μας, έχετε πολύ πολύ περισσότερες ευκαιρίες. Καταρχάς, να σου πω απλά, εμείς όταν ήμουν στην ηλικία σου και πιο μικρός, για να βρω κάτι πρέπει να ανοίξω μια εγκυκλοπαίδεια. Να ανοίξω τον τόμο και να ψάξω. Εσείς τα έχετε όλα εύκολα. Τι είναι η εγκυκλοπαίδεια? Εσείς τα έχετε όλα εύκολα. Τα έχετε όλα στα πόδια σας, τη γνώση. Έχετε απίστευτα εργαλεία και με το AI να κάνετε τα πάντα. Το άλλο που πιστεύω υπάρχει τώρα που δεν υπήρχε τότε, ότι υπάρχει ελευθερία στο να είσαι όποιος θέλεις, χωρίς να σε κρίνουν. Δεν το έχω ζήσει προσωπικά, αλλά νομίζω για μεγάλο ποσοστό του κόσμου είναι μια ελευθερία που δεν την είχαν οι παλιότερες γενιές. Το βλέπεις εσύ αυτό? Υπάρχει, έτσι? Δεν λέω βλακίες. Όχι, ναι, σαφώς εννοείται. Υπάρχει μεγαλύτερη ελευθερία, όπως είπες, πολύ μεγαλύτερη πρόσβαση σε πληροφορία, που αυτό είναι έτσι και αυτό που είπαμε πριν, ότι σε καθησυχάζει εντός εισαγωγικών και σου λέει ότι κοίταξε να δεις, υπάρχουν ευκαιρίες, δεν χρειάζεται άγχος και όλοι με κάποιον τρόπο στο τέλος θα βρουν τον δρόμο τους. Και επίσης κάτι που, αυτό που το ανέφερες εσύ πριν για το εξωτερικό, ότι έχετε πλέον εσείς πολύ μεγαλύτερες ευκαιρίες να ταξιδεύετε. Δηλαδή και είναι πιο προσβάσιμα τα ταξίδια για τη δικιά σας γενιά, κάτι που δεν ήταν και τη δικιά μας. Που εσύ ίσως το θεωρείς δεδομένο, αλλά ακόμα και εγώ, ας πούμε, και εμείς δεν ταξιδεύαμε τόσο πολύ όσο εσείς. Τίποτα. Μόνο στην Ελλάδα, μέχρι τη Χαλκιδική, μέχρι μια ώρα μακριά για ένα μπάνιο και πίσω. Δεν υπήρχαν τα ταξίδια Ευρώπη που έχεις σαλονίσει όλο τον κόσμο και θα πας μέχρι και στο Ρίο που λέμε λόγω του χρόνου. Δεν υπήρχαν αυτά για εμάς. Εσύ το θεωρείς δεδομένο, φαντάζομαι, έτσι αυτό? Δεν το θεωρώ δεδομένο. Το θεωρώ ότι άμα θέλει κάποιος να ταξιδέψει, μπορεί.
Αυτό. Δεν υπάρχουν οι περιορισμοί, δεν υπάρχει... Και αυτό κιόλας όταν πας και βλέπεις και άλλους λαούς και άλλους ανθρώπους και συνομιλείς μαζί τους, μετά είναι έτσι ίσως και πιο εύκολο να σκεφτείς να πας κάπου στο εξωτερικό να δουλέψεις, όπως είπαμε και πριν. Θέλω να μου πεις λίγο για το πρωταθλητισμό, αλλά θέλω να μου πεις και λίγο και για τις σπουδές σου, για το φοιτητής, γιατί είσαι εντάξει, δεν θέλω να ξέρω δεν σ' αρέσει να μιλάς για τον εαυτό σου, αλλά εντάξει, είσαι ένας αριστούχος, είσαι και πολύ έξυπνος αλλά και πολύ εργατικός και αυτό νομίζω έχει βγει από τον πρωταθλητισμό που κάνεις στην κολύμβηση. Είσαι πολύ πειθαρχημένος, το οποίο δεν νομίζω ότι είναι πολύ συνηθισμένο για ανθρώπους ηλικίας σου, γιατί και εγώ ήμουν κάποτε 20 και δεν ήμουν, πίστεψέ με, καθόλου πειθαρχημένος. Πώς είναι αυτό, πώς είναι αυτή η ζωή, πώς είναι αυτή η πειθαρχία μες στο κεφάλι σου και τι σου έχει μάθει αυτό το πράγμα στη ζωή σου, το να είσαι πρωταθλητής, να είσαι τόσο πειθαρχημένος και τόσο προσιλωμένος σε στόχους. Λοιπόν, ο πρωταθλητισμός, το κυριότερο που μου έχει προσφέρει θα έλεγα είναι ότι αν προσπαθήσεις αρκετά, στο τέλος θα τα καταφέρεις. Τώρα βέβαια θα μου πεις, αυτό το αρκετά πού βρίσκεται στο δρόμο. Και θα σου πω εγώ ότι κανείς δεν ξέρει. Δηλαδή, απλά όταν προσπαθείς, όταν έχεις ένα πρόγραμμα, όταν υπάρχει μια θέληση κυρίως, δηλαδή όταν υπάρχει θέληση, στο τέλος σίγουρα θα τα καταφέρεις. Και αυτό επεκτείνεται τώρα σε πολύ μεγαλύτερο εύρος από την κολύμβηση και μόνο ή από κάθε άθλημα. Είναι και στη ζωή πιστεύω. Και... Είναι και το consistency, δηλαδή αυτό η συνέπεια. Δηλαδή, ακόμα και αν βαριέσαι και αν είσαι κουρασμένος, θα πας, θα το κάνεις. Ακριβώς. Ακόμα και όταν είσαι κουρασμένος, ακόμα και όταν είσαι στη χειρότερη σου μέρα που λέει ο λόγος, εσύ πρέπει να πας εκεί πέρα και να δείξεις τον καλύτερό σου εαυτό. Και αυτά εντάξει, είναι πράγματα που τα έχουμε ακούσει 1000 φορές από 1000 διαφορετικούς ανθρώπους, αλλά έτσι είναι η πραγματικότητα. Ναι, τα έχουμε ακούσει 1000 φορές από 1000 διαφορετικούς ανθρώπους και το κάνει σχεδόν κανείς. Είναι απλό στο να το λες, αλλά νομίζω ότι είναι απλό και να το κάνεις. Νομίζω αυτή η πειθαρχία και αυτό το να επιμείνεις στο στόχο σου και να θες να κάνεις κάτι και να το κάνεις, τελικά δεν είναι τόσο δύσκολο όσο ακούγεται. Αρκεί να έχεις, και θέλω να μου πεις να συμφωνείς αυτό, να έχεις ένα στόχο. Δηλαδή, εσύ είχες πάντα, φαντάζομαι, ένα στόχο. Ότι ο στόχος μου είναι όχι μακροπρόθεσμο σε 50 χρόνια, σε 2 μήνες έχω αυτόν τον αγώνα. Αυτός είναι ο στόχος μου. Μετά, σε άλλους 2 μήνες, είναι εκείνος ο στόχος μου. Καλά τα λέω. Σίγουρα, ναι. Και εγώ ήμουνα και τυχερός, διότι ήδη από μικρή ηλικία μπήκα σε αυτή τη διαδικασία, σε αυτόν τον Γολγοθά, ας πούμε. Με τράβηξε πρώτον ότι ήμουνα σχετικά καλός, δηλαδή από μικρός, αλλά και μέσα από το κολύμπι έκανα παρέες, έκανα φίλους, οπότε όλοι μαζί, ας πούμε, τρώγαμε το λούκι. Οι αποτυχίες στον αθλητισμό, που φαντάζομαι υπάρχουν άπειρες, σε έχουν μάθει και σε έχουν βοηθήσει και στην άλλη ζωή σου, στο διάβασμα ή στη φοιτητική σου ζωή. Στο σχολείο πιο πριν από αυτό στις Πανελλήνιες, έχει βοηθήσει αυτό το element ότι υπάρχει αποτυχία? Κοίταξε, οι αποτυχίες, να κάτσεις να τις μετρήσεις, σίγουρα θα σου βγουν στην τελική πολύ περισσότερες από τις επιτυχίες. Δηλαδή, είναι μέρος της διαδικασίας η αποτυχία. Αλλά το καλό ξέρεις ποιο είναι, ότι στο τέλος κανείς δεν θα θυμάσαι την αποτυχία, ότι είχες αποτύχει. Στο τέλος θα θυμάσαι μόνο ότι κέρδισες, ότι έκανες το ένα, ότι έκανες το άλλο. Σωστά. Ακριβώς. Και όπως και πώς αυτές οι αποτυχίες με έχουν βοηθήσει, με έχουν οριμάσει, έχω κατανοήσει ότι δεν είναι κακό να αποτύχεις. Δηλαδή... Ότι μόνο μαθαίνεις από τις αποτυχίες, φαντάζομαι. Ακριβώς, ότι οι αποτυχίες είναι εκεί πέρα για να σου μάθουν 5 πράγματα. Πώς σου φαίνεται το ελληνικό πανεπιστήμιο? Το ελληνικό πανεπιστήμιο, ας ξεκινήσουμε πρώτα από τα αρνητικά. Ναι. Θεωρώ ότι από άποψη εγκαταστάσεων βρίσκεται πολύ επίοικο στον προηγούμενο αιώνα. Δηλαδή, όταν μπαίνεις μέσα στις αίθουσες, όταν μπαίνεις μέσα στα κτίρια, δεν είναι πολύ ευχάριστο αυτό που βλέπεις, θα έλεγα. Τα πανεπιστήμια του εξωτερικού θεωρώ ότι βρίσκονται τουλάχιστον μία 20ετία, μία μισό αιώνα μπροστά από άποψη εγκαταστάσεων.
Τώρα θα μου πεις αυτό σημαίνει ότι είναι η παιδεία που λαμβάνεις υποδέστερη. Θα σου πω όχι. Πιστεύω ότι υπάρχει πολύ μεγάλο βάθος στις σπουδές. Δηλαδή μαθαίνουμε πάρα πολλά πράγματα που εγώ ακόμα τα βλέπω, μπορεί εγώ και ένας συνομιλικός μου τα βλέπουμε άχρηστα, αλλά μετά από 1-2 χρόνια, δηλαδή μάθαμε κάτι στο πρώτο έτος, βλέπουμε τώρα ας πούμε κολλάει σιγά σιγά στο τέλος του δεύτερου. Υπάρχει έτσι μια συνέχεια που θα έλεγα ότι μερικά πανεπιστήμια στο εξωτερικό ίσως να μην την έχουν. Είναι σύγχρονες οι σπουδές σου εσείς τώρα στον τομέα της πληροφορικής που είσαι? Συνάδουνε, πάνε μαζί με την τεχνολογία και το πώς κυλάει το πράγμα? Σας μαθαίνω για AI. Εγώ είμαι τώρα στα πρώτα έτη, αλλά θα σου πω το εξής, ότι το πρόγραμμα σπουδών άλλαξε πριν από 2-3 χρόνια. Δηλαδή δεν είναι ότι είναι το ίδιο με αυτό που ήταν πριν από 100 χρόνια. Άρα συμβαδίζει με την πραγματικότητα. Ακριβώς. Έχουν μπει μαθήματα νευρονικών δικτύων, έχουν μπει μαθήματα AI. Ωραία. Και γενικά όλα τα μαθήματα, μόλις μάθουμε κάτι θα μας πούν και αυτό εδώ να ξέρετε, χρησιμοποιείται σε εφαρμογές της τεχνητής νοημοσύνης για παράδειγμα. Ωραία. Άρα λοιπόν είσαι γενικά από ό,τι ακούω, Θανάση, ικανοποιημένος από το πανεπιστήμιο. Απλώς όχι τόσο ικανοποιημένος από τις εγκαταστάσεις, το οποίο εννοείται πως παίζει και αυτό ρόλο. Αλλά στην ουσία του θέματος πιστεύεις ότι γενικά το πανεπιστήμιο στην Ελλάδα, τουλάχιστον αυτό που ζεις εσύ, δεν είναι τόσο πίσω από τα ξένα. Ακριβώς, ότι δεν είναι υποδέστερο, δεν είναι πίσω, δεν πάει πίσω. Ωραία. Πολύ, πολύ χαίρομαι που το ακούω αυτό. Υπάρχει κάποια πίεση που νιώθεις εσύ σαν Θανάσης ή που οι φίλοι σου νιώθουν? Προσπαθώ να καταλάβω κι εγώ αν τελικά όλη αυτή η πίεση που υπάρχει από τα social media, που βλέπεις όλους αυτούς τους πετυχημένους από τα 18 τους πάμπλουτους και καλά, τους influencers, στα κανάλια που λένε ότι όλα χάλια, η οικονομία χάλια, όλα σκατά, πολέμοι, χαμός. Και απ' την άλλη, εσύ και από ό,τι ακούω μια αισιοδοξία. Τελικά τι ισχύει? Λοιπόν, κοίταξε, καταρχάς, για να μην ακούν κι άλλοι και λένε τι λέει αυτός τώρα εδώ πέρα που μας το παίζει και αισιόδοξος κτλ. Θα σου πω, εγώ προτιμώ να βλέπω τη ζωή με μια συγκρατημένη αισιοδοξία, αν με καταλαβαίνεις. Δηλαδή, Πολύ. καλύτερα να βλέπεις το ποτήρι μισογεμάτο παρά μισοάδιο, που μπορεί να μην είναι μισοάδιο, μπορεί να είναι άδειο μια σταγόνα μέσα. Αλλά προτιμώ να το βλέπω αισιόδοξα το πράγμα, ότι όλα θα πάνε καλά στο τέλος. Ότι υπάρχει μία πίεση, ότι υπάρχει μία, έτσι όπως το λες, ότι παρουσιάζεται η κοινωνία μας πολύ χάλια, ότι όλοι αυτοί που βγαίνουν στα social media, οι πάμπλουτοι, ναι, δημιουργείται έτσι μία πίεση, ένα άγχος έτσι, τι και αν δεν γίνω εγώ πλούσιος, ας πούμε, κάπως έτσι. Αλλά στην τελική είναι, ας πούμε, αυτός ο σκοπός σου να γίνεις πλούσιος, να έχεις πολλά λεφτά, να έχεις ένα γιότ στο Ντουμπάι, δεν ξέρω και εγώ τι. Ωραία, ακούγεται. Ναι. Εντάξει, θα σου πω, εγώ τουλάχιστον προσωπικά μπορώ να ζήσω και χωρίς γιότ στο Ντουμπάι. Και νομίζω ότι αυτό που περιγράφεις είναι και κάτι που βλέπουμε στην κοινωνία παντού, ότι τα κακά νέα και τα άσχημα διωγγώνονται και μόνο αυτά ακούς, και το να ακούς έναν νέο να σου λέει ότι εγώ έχω αισιοδοξία για τη ζωή και πιστεύω μπορούμε να τα καταφέρουμε, τελικά αυτό πρέπει να ακούγεται. Δηλαδή αυτό νομίζω, αυτή η φωνή σαν τη δικιά σου νομίζω πρέπει να ακούγεται, και μακάρι όσοι το δουν αυτό το podcast να πάρουν μια νότα αισιοδοξίας, γιατί πραγματικά είναι πολύ σημαντικό. Γιατί σκέφτομαι εγώ αν ήμουν στην ηλικία, αν ήμουν τώρα πριν 20 χρόνια, 25 χρόνια και με ρωτούσε κάποιος podcaster στο 1990, όχι στο 2000 μάλλον, συγγνώμη, 2000, δεν θα ήμουν τόσο αισιόδοξος, γιατί ίσως από το χαρακτήρα μου δεν ξέρω, αλλά δεν θα ήμουν τόσο αισιόδοξος. Είναι αλήθεια ότι πολλές φορές η αισιοδοξία δεν προβάλλεται τόσο πολύ. Δεν φαίνεται πως... Τώρα θα μου πεις και με το δίκιο της. Δηλαδή δεν έχω κι εγώ αυταπάτες. Γνωρίζω που βρίσκομαι, γνωρίζω ποιες είναι οι δυσκολίες, γνωρίζω, όπως είπες, για τις Πανελλήνιες π.χ. ότι είναι μια διαδικασία εξάντλησης του νέου μυαλού. Τα γνωρίζω αυτά, ξέρω, τα έχω περάσει κιόλας. Υπάρχουν προβλήματα, σίγουρα. Μπορούν να λυθούν.
Εγώ θα πω ναι. Λοιπόν, να κλείσουμε λοιπόν με κάτι πιο ελαφρύ. Πού θα δούμε το Θανάση σε 5 χρόνια? Θα πάει στρατό, θα κάνει μεταπτυχιακό? Πού θα δούμε το Θανάση σε 5 χρόνια. Καταρχάς, άλλα 3 χρόνια έχουμε τη σχολή. Άλλα 3 χρόνια σχολή. Μετά φανταρικό? Μετά, Ή θα πας μεταπτυχιακό? μάλλον μετά θα συνεχίσω τις σπουδές, θα προσπαθήσω να βρω κάποια δουλειά έτσι ή στο εξωτερικό ή στην Ελλάδα, δεν το έχω σκεφτεί ακόμα. Φανταρικό θα το καθυστερήσω λίγο ακόμα. Για μεταπτυχιακό δεν το σκέφτεσαι? Νομίζω θα είναι κρίμα. Ναι, το σκέφτομαι και για μεταπτυχιακό, ίσως παράλληλα με κάποια δουλειά. Αλλά ναι, αυτό που Ελλάδα ή εξωτερικό? Κοίταξε να δεις, σίγουρα θα ήθελα κάποια στιγμή να βρεθώ στο εξωτερικό. Για σπουδές, για δουλειά, με κάποιο τρόπο σίγουρα θα ήθελα να το ζήσω και αυτό που λέμε. Για να έχω μια άποψη, για να έχω μια εικόνα, ώστε να πορευτώ μετά στα επόμενα βήματα. Καταλαβαίνεις. Να κλείσουμε λοιπόν, Θανάση, με μια συμβουλές για τους ακροατές του Mid-Grid Crisis, για τους σαραντάριδες. Μια συμβουλή από έναν 20χρονο. Μια συμβουλή, να δώσω εγώ συμβουλή Ναι, για... εσύ να δώσεις μια συμβουλή. Ναι, τι θα μας έλεγες? Χαλαρώστε, τι θα μας έλεγες? Βγάλε το σκασμό. Θα σας έλεγα αυτό ακριβώς, ότι... Όχι αυτό το βγάλε το σκασμό. Θα σας έλεγα ότι δεν χρειάζεται να αγχώνεστε για εμάς. Είμαστε εντάξει. Εννοείται χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας, αλλά στο τέλος όλοι θα τα καταφέρουμε με κάποιο τρόπο. Ωραία, πολύ ευχαριστώ. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και γράψτε μας όσοι έχετε παιδιά, ανήψια ή όσοι είστε 20άριδες που αμφιβάλλα μας το λέει στο και ένας. Βέβαια δεν ξέρω, Θανάση, αν το πεις στους φίλους σου μπορεί να μας δει κανένας. Τώρα το κοινό θα μεγαλώσει. Έτσι, θα μεγαλώσει το κοινό. Γράψτε μας στα σχόλια εσείς πως, αν συμμερίζεστε αυτή την αισιόδοξη νότα της νέας γενιάς και αν πιστεύετε ότι τελικά αυτό πρέπει να προβάλλετε και όχι όλη αυτή η μιζέρια και το άγχος και η πίεση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.